Αγαπημένοι μου φίλοι ακροατές, σκέφτηκα στην αρχή να βρω μια ευχάριστη εισαγωγή για την απόψινή, πολύ ιδιαίτερη και ευαίσθητη εκπομπή μας. Μετά όμως συνειδητοποίησα ότι δεν υπάρχει λόγος. Πάνω από 30 χρόνια τώρα συναντιόμαστε τα κυριακάτικα βράδια στο ραδιοφωνικό σύμπαν και μιλάμε για τη ζωή. Και η ζωή έχει απ' όλα. Γι' αυτό και αποφάσισα να μπούμε κατευθείαν στο θέμα. Τον τελευταίο καιρό έχουμε μιλήσει πάρα πολύ για τα παιδιά και το θάνατο. Δύο έννοιες που σπάνια συνυπάρχουν. Έλα όμως που ήταν τραγικά άφθονες οι αφορμές. Τα τέμπη, τα σκόπια, το μάτι. Με περιγραφές που θέλουν γερό στομάχι και με ανθρώπους τόσο νέους που κανονικά ο θάνατος δεν έχει καμιά δουλειά στις παρέες τους. Συμβαίνει όμως, και ενώ συνήθως βλέπουμε την εικόνα στην συλλογικότητά της, κάθε μία περίπτωση από αυτές είναι ένας πυρήνας που διαλύθηκε. Πίσω από το παιδί που έφυγε από τη ζωή υπάρχει μια οικογένεια. Εκτός από τους γονείς υπάρχουν αδέλφια, ξαδέλφια, φίλοι, συμμαθητές. Νέοι άνθρωποι κι αυτοί που πρέπει να κατανοήσουν δύσκολες έννοιες, να συμφιλιωθούν με την ιδέα της οριστικής απώλειας, να βρουν τον τρόπο να διαχειριστούν πρωτόγνωρα συναισθήματα και να συνεχίσουν τη ζωή τους. Για κανέναν δεν είναι εύκολο αυτό. Επιπλέον ο θάνατος έχει μια αμηχανία. Είναι από μια άποψη ένα ταμπού. Πόσο μάλλον όταν δεν τηρείται η σειρά, όπως έλεγαν οι παλιοί. Όταν δεν συμβαίνει δηλαδή το αυτονόητο, να φεύγουν πρώτα οι γονείς και μετά τα παιδιά. Όταν όμως συμβαίνει το μη αυτονόητο, τότε οι ερωτήσεις πολλαπλασιάζονται και εκείνοι που μένουν πρέπει κάπως να στηριχτούν για να χωνέψουν το παράλογο. Απόψε φίλοι μου θα μιλήσουμε γι' αυτό το κάπως, για τους ανθρώπους δηλαδή που έκαναν σκοπό της ζωής τους να προσφέρουν αφιλοκερδώς τη στήριξή τους στα παιδιά και στις οικογένειες που καλούνται να αντιμετωπίσουν την απώλεια αγαπημένων τους ανθρώπων ή που έχουν στο περιβάλλον τους ένα παιδί, η ζωή του οποίου απειλείται από μια σοβαρή ασθένεια. Ας ανοίξουμε λοιπόν τα αυτιά μας για να τους ακούσουμε και με τη σειρά μας να τους στηρίξουμε. Πρώτα βέβαια θα κάνουμε ένα γλυκό διάλειμμα με τη μοναδική μουσική του Easy 97,2 επιλεγμένη ειδικά για μας από τον Ιωσήφ Χατζιωσήφ. Απόψε φίλοι μου φιλοξενούμε δύο ξεχωριστές γυναίκες, δύο κυρίες που αφιερώνουν μεγάλο μέρος του χρόνου τους και της ζωής τους για να συμβάλλουν στην ανακούφιση εκείνων που βιώνουν την πιο σκληρή πλευρά του πένθους, των γονιών που χάνουν παιδιά και των παιδιών που χάνουν πρόωρα τους γονείς τους ή άλλους αγαπημένους τους ανθρώπους. Από τη Θεσσαλονίκη θα μιλήσουμε αργότερα με την κυρία Ντίνα Τσελεπή, ψυχολόγο και διευθύντρια του Συμβουλευτικού Κέντρου του Σωματείου Μέριμνα. Να θυμίσουμε ότι η Μέριμνα είναι μία μη κερδοσκοπική εταιρεία με κύριο σκοπό τη φροντίδα παιδιών και οικογενειών που αντιμετωπίζουν μια σοβαρή αρρώστια, μια απώλεια ή το θάνατο. Ιδρύθηκε στην Αθήνα το 1995 από 9 έμπειρους επιστήμονες από τον ευρύτερο χώρο της υγείας και της παιδείας, ενώ το 2013 με χορηγία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος δημιουργήθηκε το παράρτημα της Θεσσαλονίκης. Όσο για απόψε, κοντά μας φίλοι μου, έχουμε την κυρία Ζωή Δελατόλα, πρόεδρο εδώ και χρόνια του επίσης μη κερδοσκοπικού σωματείου, φίλη της Μέριμνας, που στηρίζει με όλες τις δυνάμεις του το επιστημονικό και κοινωνικό έργο της Μέριμνας. Κυρία Ζωή, καλώς ήρθατε. Να μιλάμε στον πληθυντικό ή στον ενικό? Στον ενικό προτιμώ.
Ωραία, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη γι' αυτό, μιας και είμαστε συνονόματες. Ακριβώς. Και έτσι θα έχουμε μια πιο ζεστή και ευχάριστη επικοινωνία με όλα αυτά τα παρακάτω τα οποία θα σας ρωτήσω και θα μου απαντάς εσύ, Ζωή. Λοιπόν, ξέρω ότι τη Δευτέρα 7 Απριλίου στις 9 το βράδυ θα γίνει μια ειδική συναυλία με την συνθέτρια, την υπέροχη Ευανθία Ρεμπούτσικα, η οποία θα το παρουσιάσει στο Παλάς για τα παιδιά της Μέριμνας. Επίσης η σοπράνο Σοφία Ζόβα θα ερμηνεύσει διάφορα κομμάτια της. Πες μας, Ζωή μου, μερικά λόγια για το σημαντικό αυτό μουσικό γεγονός, καθώς και για το αν υπάρχουν ακόμα εισιτήρια για το κοινό. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία σε μια τόσο ιδιαίτερη εκπομπή και σε μια ωραία στιγμή που το έχουμε ανάγκη, γιατί ο κόσμος θα πρέπει να μάθει το έργο της Μέριμνας και την ιδιαιτερότητά του. Αυτή η συναυλία είναι επετειακή. Διοργανώνεται από τους φίλους της Μέριμνας και είναι αφιερωμένη στο έργο της Μέριμνας και στα 60.000 παιδιά και οικογένειες που έχει στηρίξει στην σοβαρή αρρώστια και στην απώλεια 30 χρόνια. Θα περάσουμε μια καταπληκτική βραδιά, είμαι σίγουρη, με την Ευανθία Ρεμπούτσικα και τις συνθέσεις της που μας έχουν όλους συγκινήσει και με τους καταπληκτικούς σολίστες που πάντα την πλαισιώνουν και την εξαιρετική φωνή, όπως είπες, της Σοφίας Ζόβα. Ανυπομονούμε κι εμείς και θα χαρούμε να δούμε το Παλάς γεμάτο, γιατί αξίζει ο σκοπός, είναι φιλανθρωπικός. Με τα έσοδα της συναυλίας θα στηριχτούν οικονομικά τα 2 συμβουλευτικά κέντρα στο Πένθος, στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Πρέπει να τονίσω εδώ ότι οι υπηρεσίες της Μέριμνας παρέχονται δωρεάν και να προσθέσω ότι εισιτήρια έχουμε ακόμα προς πώληση και όποιος επιθυμεί μπορεί να τα προμηθευτεί είτε από την πλατφόρμα more.com είτε από το Παλάς. Ωραία. Διαπιστώνουμε λοιπόν με όλα αυτά τα οποία μας εξέθεσες πως η τεράστια δυσκολία του θέματος παιδί και θάνατος στα χέρια των ειδικών γίνεται δύναμη και βοηθά στην αντιμετώπιση της οδύνης χωρίς να αφήνει τα τραύματα να καθορίζουν τη ζωή τους. Το διάβασα στο site σας και αναρωτιόμουν αν αυτό συνοψίζει την ουσία του σκοπού των φίλων της Μέριμνας. Πώς ξεκίνησες, Ζωή μου, να ασχολείσαι με το σωματείο? Αυτό που διαβάσατε, κυρία Κυριακού, είναι το αποτέλεσμα του έργου της Μέριμνας. Όταν ένα παιδί βρίσκεται αντιμέτωπο με την οδυνηρή εμπειρία της απώλειας ενός αγαπημένου του προσώπου και έρχεται στην Μέριμνα, βλέπουμε ότι με την σωστή φροντίδα από εξειδικευμένους ψυχολόγους μπορεί να ξανακοιτάξει τη ζωή με ηρεμία και αισιοδοξία. Σε αυτό πιστεύουμε οι φίλοι της Μέριμνας και 23 χρόνια στηρίζουμε οικονομικά τις υπηρεσίες της για να συνεχίσουν να προσφέρουν ανακούφιση και φροντίδα σε όσα παιδιά έχουν ανάγκη. Πώς ξεκίνησα? Εντελώς τυχαία. Βρέθηκα σε μια φιλική συγκέντρωση, γνώρισα μια κυρία πολύ συμπαθητική, με πλησίασε και μετά από λίγα λεπτά με ρώτησε αν γνωρίζω το έργο της Μέριμνας. Μιλούσε με τόσο πάθος και μου εξήγησε και το έργο το δικό της και των φίλων της Μέριμνας και τη δουλειά που προσφέρει. Είχα μπροστά μου ένα από τα ιδρυτικά μέλη των φίλων της Μέριμνας και από τότε και εγώ δίνω το χρόνο μου, κάθε χρόνο και λίγο περισσότερο και έφτασα εδώ στο να ασχολούμαι αρκετά σοβαρά. Επίσης ένα καθοριστικό για μένα, μια καθοριστική απόφαση για μένα για να ενταχθώ στη Μέριμνα ήταν η ομιλία που άκουσα κάποια στιγμή από την κυρία Παπαδάτου, την πρόεδρο της Μέριμνας, και εξηγούσε το έργο ακριβώς από τη δική της επιστημονική πλευρά. Θυμάμαι ότι ξαφνικά μέσα στο αμφιθέατρο χειροκρότησα. Κανείς άλλος δεν χειροκρότησε.
εγώ μόνο, αλλά είχα τόσο πολύ συγκινηθεί που από τότε νομίζω είχα ενταχθεί τελικά στη Μέριμνα. Εθελοντής γίνεσαι ή γεννιέσαι? Πιστεύω ότι όλοι στη ζωή μας νιώθουμε τη βαθύτερη επιθυμία να προσφέρουμε φροντίδα, να προσφέρουμε αγάπη, να προσφέρουμε στήριξη σε όσους έχουν ανάγκη. Είτε είναι οι αγαπημένοι μας, είτε είναι οι φίλοι μας, οι συμπολίτες ή και άνθρωποι που βρίσκονται σε άλλες χώρες. Εδώ νομίζω ότι βρίσκεται ο πυρήνας του εθελοντισμού. Και μια από τις αιτίες που ο εθελοντισμός διατηρείται και αναπτύσσεται στις μέρες μας είναι γιατί μας δίνει την ευκαιρία να βιώνουμε συναισθήματα. Ο εθελοντής μέσα από την όποια δραστηριότητα διαλέξει να προσφέρει έχει την ευκαιρία να κάνει μια θετική διαφορά στη ζωή κάποιων συνανθρώπων του. Έχει την ευκαιρία να νιώσει τη χαρά μέσα από την συνεργασία σε μια ομάδα, να επαναπροσδιορίσει ίσως τον τρόπο που σκέπτεται, να αναπτύξει νέες δεξιότητες ή και να ανακαλύψει δικές του ιδιότητες που δεν γνώριζε. Οπότε γεννιόμαστε εθελοντές και εξελισσόμαστε με τις εμπειρίες που μας προσφέρει ο εθελοντισμός. Μάλιστα. Ζωή μου, ποια είναι τα απαραίτητα εφόδια που πρέπει να έχει κάποιος για να γίνει εθελοντής? Να έχει μέσα του μια βαθιά επικοινωνία με την ενσυναίσθηση, να μπορεί να μπαίνει στη θέση του άλλου ανάλογα με το τι βιώνει. Αυτό είναι ένα απαραίτητο στοιχείο, αλλά ο εθελοντισμός είναι ανοιχτός για όλους. Δεν υπάρχουν αυστηρές προϋποθέσεις, χρειάζεται διάθεση για προσφορά και διαθέσιμος χρόνος. Όλες οι ηλικίες είναι δεκτές και βλέπουμε πάρα πολύ ωραία εμείς τους φίλους της Μέριμνας πώς υπάρχουν σε ομάδες και μεγαλύτεροι και νεαρότερα άτομα και μαζί έχουν τη χαρά να δημιουργούν κάτι που θα φέρει ένα οικονομικό αποτέλεσμα. Από το 2012 η Μέριμνα σκέφτηκε να εκπαιδεύσει τους εθελοντές και αυτό με το σκεπτικό ότι οι άνθρωποι που μας αντιπροσωπεύουν θα πρέπει να γνωρίζουν το έργο της Μέριμνας πολύ βαθιά για να μπορούν να διαχειριστούν τον τρόπο που θα εξηγήσουν σε έναν απλό πολίτη και το έργο της Μέριμνας. Είναι ένα ιδιαίτερο έργο και έχει μία ιδιαίτερη μεταχείριση. Αυτή η εκπαίδευση διαρκεί μόνο 2 Σαββατοκύριακα και είναι καλό ακόμα και οι φίλοι της Μέριμνας και όλοι να κάνουν κάποια στιγμή αυτό το πρόγραμμα, γιατί σε όλους μας θυμίζει ξανά και ξανά τι ακριβώς εξυπηρετούμε. Οι ομάδες των εθελοντών έρχονται, φεύγουν και αναπληρώνονται. Σε μια έρευνα που κάναμε είδαμε ότι το 70% θα αποχωρήσει γιατί βρέθηκε μία δουλειά ξαφνικά και αυτό συμβαίνει στις νεαρότερες ηλικίες. Ένα 20% έχει κάποια αλλαγή στις οικογενειακές του καταστάσεις και ένα 10% φεύγει λόγω ηλικίας. Εμείς στηριζόμαστε στους εθελοντές. Προσφέρουν τη βοήθειά τους αφιλοκερδώς για ένα ορισμένο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Θα έλεγες ότι στην Ελλάδα ανθίζει ο εθελοντισμός? Και εγώ έχω μια απορία αφού μας απαντήσεις αυτή την ερώτηση που αφορά προσωπικά εμένα και θα την πω στον αέρα στη συνέχεια. Νομίζω ότι ο εθελοντισμός βρίσκεται σε πολύ καλό δρόμο και πιστεύω και στις καλύτερες προοπτικές που θα έχει στο μέλλον. Βέβαια θα έπρεπε να διδάσκεται συστηματικά στα σχολεία για να αποκτήσουμε νοοτροπία εθελοντική. Οι εθελοντές, μην ξεχνάμε, πλαισιώνουν όλες τις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Και εδώ αν έχουμε χρόνο θα ήθελα να μιλήσω λίγο για τον ευρύτερο ρόλο που διαδραματίζουν σε κάθε σύγχρονη και δημοκρατική χώρα. Η κοινωνία των πολιτών μπορεί να προσφέρει υπηρεσίες σε πολλούς κρίσιμους τομείς.
στην υγεία και στην κοινωνική πρόνοια, στην παιδεία, στο περιβάλλον και στον πολιτισμό. Δρά συμπληρωματικά σε σχέση με το κράτος και αναγνωρίζεται διεθνώς. Παραδείγματα είναι η δράση της ActionAid, οι γιατροί χωρίς σύνορα, η Oxfam, η Διεθνής Αμνηστία, που ξεκίνησαν στα μέσα του 20ου αιώνα. Στην Ελλάδα όμως ο θεσμικός ρόλος έχει περιορισμένη αναγνώριση από την πολιτεία και αν προσθέσουμε από έρευνες που δείχνουν χαμηλή κοινωνική εμπιστοσύνη στις δράσεις των φορέων της κοινωνίας των πολιτών και περιορισμένη συμμετοχή σε εθελοντικές δράσεις σε σχέση με τις άλλες χώρες, τίθεται η ανάγκη για τη δημιουργία του κατάλληλου θεσμικού πλαισίου για τη σωστή λειτουργία της κοινωνίας των πολιτών. Εδώ λοιπόν ήρθε η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Μποδοσάκη που ανάλαβε το συντονισμό μιας ομάδας από αντιπροσώπους των φορέων και επιστήμονες με γνώση της διεθνούς εμπειρίας και ειδικούς και προχώρησαν σε χαρτογράφηση της κοινωνίας των πολιτών στην Ελλάδα, εντόπισαν τις παραλήψεις και τις αδυναμίες και συγκέντρωσαν καλές πρακτικές από διεθνή εμπειρία και πρότειναν αλλαγές. Οι αλλαγές κινούνται σε 3 άξονες: θεσμική λειτουργία, οικονομική βιωσιμότητα και την κοινωνική διάδραση. Οι προτάσεις αυτές απευθύνονται τόσο στην πολιτεία που είναι υπεύθυνη για το θεσμικό περιβάλλον, όσο και στις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών με συστάσεις αυτορύθμισης για να βοηθήσουν και να βελτιώσουν τη σχέση τους με την πολιτεία και τη σύνδεση με την ευρύτερη κοινωνία. Έτσι σήμερα έχει οργανωθεί ειδική υπηρεσία στο Υπουργείο Εσωτερικών, όπου κρίνεται απαραίτητο όλες οι πιστοποιημένοι φορείς που ορίζονται ως κοινωνία των πολιτών να εγγράφονται τόσο στη δημόσια βάση δεδομένων και στο ειδικό μητρό. Σε αυτό θα έχουν πρόσβαση οι πολίτες και θα μπορούν να γνωρίζουν πολλές πληροφορίες για τις οργανώσεις. Η διαφάνεια επίσης είναι μια άλλη πρωτοβουλία, επίσης σημαντική. Πρωτοβουλία για τη διαφάνεια, συνεργασία για το κοινό καλό. Είναι απαραίτητο να διασφαλιστεί η δραστηριότητα, να είναι διαφανής και να υπόκειται σε αποτελεσματικούς μηχανισμούς ελέγχου. Έτσι το 2024, στο πλαίσιο προαγωγής για την διαφάνεια, 80 σωματεία έχουν υπογράψει τη δέσμευση για τη δημοσίευση των οικονομικών ισολογισμών τους και των καταστατικών. Σε αυτούς είμαστε κι εμείς, η Μέριμνα και οι φίλοι της Μέριμνας. Είναι αλλαγές που θα είναι καλό για όλους μας. Μάλιστα. Ήσουν σαφέστατη και με βοηθάς να κάνω 1-2 παρεμβάσεις. Η μία παρέμβαση είναι ότι αν θέλει κάποιος να γίνει εθελοντής, καλή ώρα ας πούμε σήμερα απόψε που είσαι καλεσμένη εδώ και μιλάμε, και από την γνωριμία μου που έκανα όταν ήρθα στο ΟΔείο και παρακολούθησα την συναυλία της αγαπητής Μόνικας, είδα πλήθος κόσμου και πολύ όμορφη βραδιά και ήταν και ένας λόγος που όταν κατάλαβα ότι είναι και η Μόνικα μέσα σε όλη αυτή την εξέλιξη τη δική σας, χάρηκα ιδιαίτερα γιατί είναι ένα άτομο που το εκτιμώ και μάλιστα το εξέφρασα όταν τελειώσαμε που χαιρετηθήκαμε και βγάλαμε και φωτογραφία και ξαφνιάστηκε που έτσι αυθόρμητα της είπα όλα αυτά τα οποία αισθανόμουν. Και ένας λόγος που ήρθα και μετά στην έκθεση που ήταν εκεί στην μεταμόρφωση, θύμισε μου πώς λέγεται το κτίριο αυτό. Φουγάρο Athens 14. Μπράβο. Και εκεί εντυπωσιάστηκα με την προσέλευση του κόσμου και οι φίλοι, το ζευγάρι που ήρθε που έκανε αγορές και τα λοιπά. Εγώ συμμετείχα στο διαγωνισμό, αλλά δεν ήταν τώρα απαραίτητο αυτό, αλλά έκανα όμως και τις αγορές μου γιατί είδα ότι κάνετε κάτι το οποίο και με εκφράζει σαν προσωπικότητα, αλλά και θα ήθελα να είμαι και γι' αυτό και αυθόρμητα είπα ότι θέλω να σας παρουσιάσω στο ραδιόφωνο και να σας στηρίξω. Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που σήμερα συνομιλούμε μαζί στην εκπομπή «Η ζωή για τη ζωή σας». Άλλη μια φορά ένα τεράστιο ευχαριστώ.
Ναι, αλλά θα ήθελα να μου πεις αν, ας πούμε, θέλω εγώ να έρθω να γίνω φίλος της Μέριμνας, θα με ενδιέφερε να παρακολουθήσω αυτά τα σεμινάρια ώστε να γνωρίσω περισσότερο ποιος θα μπορούσε να είναι ο ρόλος μου. Να μην κάνουμε, δηλαδή κάναμε μια εκπομπή, άντε να την ξανακάνουμε του χρόνου. Να είμαι πιο ενεργό μέλος, γιατί με ενδιαφέρει, ειδικά τη στιγμή που υπάρχουν τα παιδιά. Για να γίνει κάποιος εθελοντής τόσο στη Μέριμνα όσο και στους φίλους της Μέριμνας, μέσα από το site των δύο φορέων μπορεί να έρθει σε επαφή και να συμπληρώσει κάποια φόρμουλα. Οπότε μετά την αίτηση που θα κάνει κάποιος, η Μέριμνα καλεί για να συμμετέχει σε αυτά τα 24 ώρα που θα εκπαιδευτεί για το βαθύ έργο της Μέριμνας, και αυτό θα έχει ένα αποτέλεσμα να ξέρει για ποιον φορέα θα δώσει τη συμμετοχή του. Μάλιστα. Οπότε μπορεί κάποιος να το οργανώσει, γίνονται μόνο Σαββατοκύριακα αυτά, ή έχετε κάποιες συγκεκριμένες ημερομηνίες? Γιατί πολλοί εργαζόμενοι, ανακοινώνεται αυτό, αλλά πολλοί εργαζόμενοι δυσκολεύονται να έρθουν μέσα στην εβδομάδα και γι' αυτό γίνονται Σαββατοκύριακα. Και σε ποια περιοχή γίνονται αυτά? Τα γραφεία μας είναι στο Χαλάνδρη, Παπα-Νικολή 2Α. Ωραία, θα είμαστε σε επικοινωνία. Βεβαίως, και με ενδιαφέρει. Θέλετε. Ναι, με ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Αλλά μ' άρεσε που μου είπες να σου μιλάω στο ελληνικό και εσύ μου μιλάς στο πληθυντικό. Ξεχνιάμαι εγώ. Ναι, δεν πειράζει. Ωραία. Σε συγχωρώ συνονόματι. Ζωή μου, τι θεωρείς ως τη δική σου μεγαλύτερη ανταμοιβή για την προσφορά σου στην Μέριμνα? Θυμάσαι κάποιο ιδιαίτερο περιστατικό? Εγώ είμαι ευγνώμων για την ευκαιρία που μου δόθηκε να προσφέρω στη Μέριμνα. Έχω πάρει πολλά καλά, όλα αυτά που αναφέραμε και στον εθελοντισμό νωρίτερα. Έχω ανακαλύψει ωραίες ιδιότητες και δικές μου, αλλά έχω επίσης πάρα πολύ αγαπήσει τους ανθρώπους που ασχολούνται με τα παιδιά αυτά. Βλέπω την αγωνία τους και την κούρασή τους την καθημερινή και πάντοτε χαίρομαι όταν μιλάω για τη Μέριμνα κάποιον που μου λέει «Τι ξέρω τη Μέριμνα, έχω βοηθηθεί». Έχω ένα ιδιαίτερο περιστατικό που με συγκίνησε. Πριν από 2 χρόνια είχαμε οργανώσει μία έκθεση με 100 καλλιτέχνες ζωγράφους. Έπρεπε να βρούμε τα λεφτά για να στήσουμε αυτή την έκθεση. Ήρθα σε επαφή λοιπόν με κάποιον ο οποίος είχε βοηθηθεί από τη Μέριμνα. Του το είπα και μετά από λίγες μέρες μου τηλεφώνησε για να μου πει ότι κοιτάξτε, ήρθα σε επαφή και με άλλους γονείς που ξέρω και όλοι μαζί μαζέψαμε το ποσό που έχετε ανάγκη. Ήτανε πάρα πολύ συγκινητικό και πάρα πολύ βοηθητικό. Έγινε ένα πάρα πολύ ωραίο γεγονός στο πάλι Φουγάρο Athens 14 και βέβαια όλα τα έσοδα προσφέρθηκαν στη Μέριμνα. Υπήρχαν κάποια αντίστοιχα έργα τότε που ήρθα κι εγώ, τα οποία τα διαθέτατε? Ναι, υπήρχαν κάποια. Ναι. Υπήρχαν κάποια. Γιατί ρώτησα, γιατί εντυπωσιάστηκα από τα έργα αυτά. Και ήταν πραγματικά πολύ ωραία. Ναι. Εγώ πήρα 2 έργα, αλλά δεν ήταν ζωγραφική, ήταν άλλα κομμάτια. Ναι, γιατί κάναμε και δεύτερη έκθεση που συμμετείχαν γλύπτες με μικρά έργα, με κοσμήματα και με κεραμικά. Ναι. Και αυτή είχε πολλή επιτυχία. Λοιπόν, κανένα παιδί, καμία οικογένεια χωρίς στήριξη. Πόσο εφικτό είναι αυτό σε μια χώρα που μόνο από τα τροχαία δυστυχήματα θρηνούμε δεκάδες νέα παιδιά κάθε χρόνο? Είναι πολύ λυπηρό να ζούμε και να βλέπουμε αυτή την κατάσταση. Οφείλεται σε πολλούς παράγοντες, κοινωνικούς, οικονομικούς, στην αλλαγή των σχέσεων μέσα στην οικογένεια και στην κοινωνία. Σίγουρα υπάρχει φόβος και ανασφάλεια γύρω μας. Ας προσπαθήσουμε σε ατομικό επίπεδο να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε.
και η Μέριμνα και οι φίλοι της Μέριμνας είναι πάντα κοντά σε όποια ανάγκη παρουσιαστεί. Μάλιστα. Λοιπόν, με ποιους τρόπους συγκεντρώνετε πόρους απαραίτητους για τη λειτουργία της Μέριμνας? Μίλησέ μας και για τη δράση σας και για το πώς μπορούμε και εμείς να στηρίζουμε το ιερό αυτό έργο. Το μεγαλύτερο μέρος των εσόδων μας προέρχεται από τις εκδηλώσεις που πραγματοποιούμε κάθε χρόνο. Εκτός από τα πετυχημένα μπαζάρ, όπως είναι το μπαζάρ το χριστουγεννιάτικο στο Ζάπιο και αυτό με την πώληση των επίπλων, των αντικειμένων και πινάκων που έχουμε σε μία μόνιμη έκθεση, θέλουμε να εντάσσουμε πάντοτε και νέες δραστηριότητες. Γι' αυτό οργανώσαμε τις 2 εκθέσεις με καλλιτέχνες, γι' αυτό κάνουμε και τη συναυλία αυτή τη χρονιά. Στηριζόμαστε στην προσφορά των εθελοντών μας, σε δωρητές και σε χορηγούς. Δεν έχουμε κρατική επιχορήγηση. Θα ήθελα επίσης να μιλήσω λίγο για τη δύσκολη βιωσιμότητα όλων των οργανώσεων, διότι εκτός από τον κύριο σκοπό για τον οποίο δουλεύουμε, υπάρχουν και άλλες απαιτήσεις που είναι συναφείς με τη λειτουργία των σωματείων. Χρειάζονται οικονομικοί πόροι για την ενέργεια, για τα υλικά, για τον εξοπλισμό, για τους χώρους που μας φιλοξενούν για τις εκδηλώσεις μας. Η εξασφάλιση αυτών των πόρων σε βάθος χρόνου είναι εξαιρετικά δύσκολη και πρέπει να βρούμε την κάλυψη των έμεσων δαπανών για την εσωτερική λειτουργία. Πάλι θα πω ότι κάνουμε ό,τι μπορούμε και οι εθελοντές και οι δωρητές πάντοτε μας δίνουν την ευκαιρία να μπορέσουμε να οργανώσουμε και να πετύχουμε τις εκδηλώσεις μας. Λοιπόν, Ζωή, εδώ έχουμε ολοκληρώσει την κουβέντα μαζί σου και θέλω να πω συμπερασματικά από όλα αυτά που άκουσα ότι η χώρα μας αυτή την περίοδο ζει την χειρότερη κατάσταση που έχει υπάρξει. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από 2 λέξεις. Η λέξη είναι φοβερός και η άλλη είναι τρομερός. Λοιπόν, γιατί όταν άνθρωποι, επιστήμονες, δημοσιογράφοι, οτιδήποτε εκφράζει αυτές τις 2 λέξεις, τη στιγμή που έχουμε τόσες υπέροχες λέξεις στη χώρα μας, πάνω στη γλώσσα μας, από το τρομερό και φοβερό, το λένε σαν να είναι κάτι υπέροχο. Λοιπόν, θέλω να το κάνω σαν στόχο αυτό στην εκπομπή. Το είπα και στην προηγούμενη εκπομπή και θα το λέω από εδώ και πέρα, διότι έχω την δυνατότητα, μιας και έχω αυτό το μικρόφωνο, να επικοινωνώ με τους ακροατές μου, να τους πω το εξής, όσοι τις χρησιμοποιούν. Φίλοι μου, ακροατές μου, ξέρετε πόσο σας σέβομαι και πόσο σας εκτιμώ. Ξέρω ότι είστε αρκετοί που με ακολουθείτε, με αναγνωρίζετε πολλές φορές χωρίς να ξέρετε την εικόνα μου από τη φωνή μου και θέλω να σας παρακαλέσω μέσα από αυτήν εδώ την εκπομπή προσέξτε πώς εκφράζεστε, διότι όταν χρησιμοποιούμε συνέχεια κατακόρονα αυτές τις 2 λέξεις δεν μπορούμε να έχουμε την ισορροπία, την καλοσύνη, την εσυναίσθηση. Σωστά. Και ούτω καθεξής. Δεν ξέρω αν έχεις κάτι να συμπληρώσεις αυτά που είπα. Απλώς έχουμε καλύψει την πρώτη μας ώρα και θα σε αποχαιρετήσω για να συνεχίσουμε με την επόμενη καλεσμένη μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαστε πάρα πολύ βοηθητικοί σε όλα. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να σε ευχαριστήσω που ήσουν εδώ απόψε κοντά μας, να ευχηθώ κάθε επιτυχία και μόνο καλές ειδήσεις να έχουμε από όλη αυτή την εξαιρετική δουλειά που κάνετε και να πω και δημόσια ότι θέλω να είμαι κοντά σας. Πάρα πολύ ωραία. Χρειαζόμαστε τέτοιους ανθρώπους και σε ευχαριστώ άλλη μία φορά εκ μέρους και των φίλων της Μέριμνας και της Μέριμνας. Λοιπόν, φίλοι μου, όσοι από εσάς θέλετε να παραβρεθείτε στην συναυλία η οποία θα πραγματοποιηθεί Δευτέρα 7 Απριλίου στις 9 η ώρα το βράδυ στο Παλάς
με την υπέροχη συνθέτρια, με τις καταπληκτικές συνθέσεις που έχει δημιουργήσει, αλλά και με τα τραγούδια, και με την σοπράνο τη Σοφία Ζόβα, η οποία θα ερμηνεύσει τραγούδια που έχει συνθέσει η Ευανδία Ρεμπούτσικα. Μπορείτε λοιπόν στο Παλάς μέσω της πλατφόρμας More.com να παραβρεθείτε σε αυτή τη συναυλία. Αυτή τη στιγμή σε αποχαιρετώ, Ζωή, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν απόψε κοντά μας. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο στη ζωή σου. Ευχαριστώ και σε σένα το ίδιο. Και τώρα, φίλοι μου, θέλω να σας υπενθυμίσω, για όσους ήρθατε τώρα στην παρέα μας, ότι είστε συντονισμένοι στον Easy στους 97,2 και ακούτε την εκπομπή «Η Ζωή για τη ζωή σας». Στον ήχο απόψε μαζί μου είναι ο Χρήστος Τριάντης, συνεργάζονται οι κυρίες Εμμανουέλα Νικολαίδου και Ντίνα Σπυροπούλου. Τη μουσική επιλέγει για μας, αυτή την υπέροχη μουσική, κάθε φορά εδώ στην εκπομπή, ο Ιωσήφ Χατζιώσηφ, και στο μικρόφωνο είναι η Ζωή Κυριακού. Και τώρα, φίλοι μου, για τη συνέχεια συνδεόμαστε με τη Θεσσαλονίκη για να μιλήσουμε με την κυρία Τσελεπή. Καλησπέρα, κυρία Τσελεπή, ευχαριστούμε για την παρουσία σας στην εκπομπή μας. Καλησπέρα, και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, κυρία Τσελεπή, τι κάνετε ακριβώς στην συμπρωτεύουσα για τη Μέριμνα? Το 2013, μετά από απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου της Μέριμνας, ιδρύθηκε το Συμβουλευτικό Κέντρο της Μέριμνας στη Θεσσαλονίκη, προκειμένου να μπορεί να εξυπηρετήσει οικογένειες και σχολικές κοινότητες από τη Θεσσαλία μέχρι και τον Εύρο. Γιατί όλο αυτό δεν μπορούσε αριθμητικά να ανταποκριθούν οι συνάδελφοι από το Συμβουλευτικό Κέντρο της Αθήνας. Παρέχουμε υπηρεσίες δωρεάν σε οικογένειες όταν βιώνουν απώλεια, θάνατο, ή όταν υπάρχει σε κάποιο μέλος της οικογένειας ή της ευρύτερης οικογένειας μια σοβαρή απειλητική για τη ζωή αρρώστια. Επίσης, ένα κομμάτι σημαντικό δουλειάς είναι το κομμάτι της ευαισθητοποίησης της ευρύτερης κοινότητας γύρω από τα θέματα θάνατος, πένθος και σοβαρή αρρώστια, η στήριξη των σχολικών κοινοτήτων όταν καλούνται να διαχειριστούν τέτοια θέματα, και βέβαια το κομμάτι της εκπαίδευσης επαγγελματιών υγείας και ψυχικής υγείας στα θέματα στα οποία έχουμε έτσι μια εμπειρία και μια εξειδίκευση. Και θα ήθελα εδώ να σας ρωτήσω πώς ασχοληθήκατε ως ψυχολόγος με το ιδιαίτερα βαρύ και περίπλοκο αυτό θέμα. Τη Μέριμνα τη συνάντησα το 2004 στην περιοχή της Θεσσαλίας. Τότε ζούσα και εργαζόμουν σε μια υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας στα Τρίκαλα. Έγινε δυστυχώς ένα σοβαρό δυστύχημα στο πέταλο του Μαλιακού, όπου σκοτώθηκαν 7 μαθητές από το Λύκειο της Φαρκαδόνας, και τότε η Μέριμνα, μετά από αίτημα του Υπουργείου, ανέλαβε μια μεγάλη ψυχοκοινωνική παρέμβαση στα σχολεία της περιοχής. Εκεί γνώρισα τη Μέριμνα και γοητεύτηκα, συγκινήθηκα από το έργο της, από τον επιστημονικό τρόπο με τον οποίο κάνει τα πράγματα και την ευαισθησία γύρω από αυτά τα θέματα. Έτσι λοιπόν, όταν δέχτηκα την πρόσκληση να εργαστώ στο Συμβουλευτικό Κέντρο της Μέριμνας στη Θεσσαλονίκη, το δέχτηκα με πολύ χαρά και συνεχίζει να είναι αυτό το κομμάτι της δουλειάς μου για μένα πολύ ενδιαφέρον και σημαντικό. Πόσα χρόνια είσαστε στη Μέριμνα? Η συνεργασία ξεκίνησε από το 2004 ως μέλος της ομάδας παρέμβασης στα σχολεία της Φαρκαδόνας, αλλά μια πιο σταθερή συνεργασία ξεκίνησε από τον Απρίλιο του 2013, από το ξεκίνημα του Συμβουλευτικού Κέντρου στη Θεσσαλονίκη ως Διευθύντρια του Συμβουλευτικού Κέντρου. Μάλιστα. Είσαστε αρκετά χρόνια και ναι. Εδώ σε αυτή την επόμενη ερώτησή μου ήθελα να σας ρωτήσω με ποιους τρόπους στηρίζει η Μέριμνα τα παιδιά και τις οικογένειες στο πένθος. Έχουμε το κομμάτι της συμβουλευτικής τόσο σε ατομικό όσο και σε ομαδικό επίπεδο. Στηρίζουμε ψυχολογικά παιδιά, εφήβους και τους γονείς, αλλά και όλους τους σημαντικούς ενήλικες γύρω από το παιδί, προκειμένου να διαχειριστούν μια τόσο σοβαρή ανατροπή στη ζωή τους. Με αυτόν τον τρόπο το κάνουμε. Μάλιστα. Κυρία Τσελεπή,
Αν αφήσουμε λόγω σεβασμού προς τους γονείς περιπτώσεις όπως αυτές που βρίσκονται ακόμα στην ειδησεογραφική επικαιρότητα, έχετε να μας δώσετε κάποιο τέτοιο παράδειγμα διαχείρισης συλλογικού πένθους? Μπορώ να σας αναφέρω και άλλα παραδείγματα. Παρόλα αυτά, το να γίνεται λόγος και για όλο αυτό που έχει συμβεί στα Τέμπη και το συλλογικό θρήνο που βιώνουμε και σαν κοινωνία, συλλογικό πένθος βιώνανε και οι περιοχές της Φαρκαδώνας μετά το δυστύχημα στο πέταλο του Μαλιακού, όπως αναφέρθηκα και πριν. Σκοτώθηκαν 7 μαθητές από το Λύκειο της Φαρκαδώνας. Ήταν μαθητές και μαθήτριες οι οποίοι ζούσαν σε χωριά του Δήμου Φαρκαδώνας. Αυτό το γεγονός δεν επηρέασε μόνο τις οικογένειες που χάσαν τα παιδιά τους. Αυτά τα παιδιά είχαν συμμαθητές, είχαν ξαδέρφια, είχαν συγγενείς σε όλη την περιοχή. Επηρεάστηκε τόσο συνολικά η σχολική κοινότητα της περιοχής, όσο και συνολικά η κοινότητα του Δήμου Φαρκαδώνας, όπου εκτός έτσι από το πιο βασικό, το ότι χάθηκαν 7 μαθητές στην ηλικία των 15 ετών, σε τέτοιες περιπτώσεις οι άνθρωποι θρηνούν και άλλες απώλειες πιο συμβολικές, θρηνούν το όποιο αίσθημα ασφάλειας μπορεί να ένιωθαν μέχρι εκείνη τη στιγμή, το όποιο να έχουν μπει γονείς στα παπούτσια των γονιών που χάσαν τα παιδιά τους, θρηνούσαν ότι έχει να κάνει με το όποιο αίσθημα ελέγχου θεωρούσε ο καθένας ότι είχε στη ζωή του, και ίσως και κάποιοι θρησκευόμενοι άνθρωποι μπορεί να θρηνούσαν την απώλεια της πίστης στο Θεό, που θεωρούσαν ότι είναι δίκαιος και το να πάρει τη ζωή σε 7 μαθητές σε αυτήν την ηλικία είναι άδικο. Σας καταλαβαίνω απόλυτα, κυρία Τσελεπή. Είμαι ένας άνθρωπος που έχω κάνει πολλά χρόνια ψυχοθεραπεία και βρίσκομαι στο μικρόφωνο αυτό 35 χρόνια και σας καταλαβαίνω απόλυτα, και καθ' όλη τη διάρκεια που σας άκουγα με πάρα πολύ προσοχή, ομολογώ ότι αισθάνθηκα έτσι να ανεβαίνει το συναίσθημά μου και όπως λένε και οι απλοί άνθρωποι, ένιωσα μια ανατριχύλα, έτσι με άγγιξε πάρα πολύ βαθιά και γενικά με αγγίζει το όλο θέμα. Ναι. Θέλω να συνεχίσω να σας ρωτήσω, τι είναι αυτό που φοβούνται περισσότερο τα παιδιά όταν έρχονται σε επαφή με το θάνατο? Όταν έρχονται σε επαφή με το θάνατο, εννοείται να χάσουν ένα αγαπημένο, ένα σημαντικό πρόσωπο από τη ζωή τους. Αυτό εννοείται. Και αυτό, αλλά και πολλές φορές και τα ίδια τα παιδιά, τα οποία, όπως λέει και ο Σοαβόπουλος, τα γνωρίζουν όλα. Δεν μπορείς να τα καροϊδέψεις τα παιδιά. Τα παιδιά φοβούνται όταν τα φοβίζουμε ή όταν τους αποκρύπτουμε πληροφορίες που είναι πολύ σημαντικές στο να μπορέσουν να κατανοήσουν τι έχει συμβεί. Σαφώς και ένα από τα βασικά συναισθήματα όταν βιώνουν απώλεια τα παιδιά, αλλά και οι έφηβοι αλλά και οι ενήλικες, που σχετίζεται με το φόβο, είναι μήπως και συμβεί ξανά κάτι τόσο κακό που μπορεί να τους προκαλέσει ξανά πόνο. Δηλαδή τα παιδιά όταν έρχονται σε επαφή με το θάνατο αγαπημένου προσώπου φοβούνται ότι μπορεί να χάσουν και κάποιον άλλον. Αν για παράδειγμα έχουν χάσει τον μπαμπά, φοβούνται μην τυχόν και πάθει κάτι και η μαμά και μείνουν μόνα τους. Τα παιδιά μικρής ηλικίας, προσχολικής και πρώτων τάξεων του δημοτικού, δυσκολεύονται να κατανοήσουν λόγω ηλικίας του τι σημαίνει ένας άνθρωπος ότι πεθαίνει, να κατανοήσουν δηλαδή ότι είναι ένα οριστικό γεγονός, αμετάκλητο, ότι αφορά όλα τα έμβια όντα και ότι υπάρχει μια σημαντική και σοβαρή αιτία για να προκληθεί ο θάνατος. Άρα παίζει πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στο να κατανοήσουν τα παιδιά, να έχουν μια έγκαιρη πληροφόρηση στο τι συμβαίνει και να τους δοθεί χρόνος να μπορούν να επεξεργαστούν τέτοιες δύσκολες έννοιες, ιδιαίτερα όταν αυτό το έχουν βίωμα, δηλαδή όταν συμβαίνει στη ζωή τους να χάσουν ένα σημαντικό άνθρωπο από τη ζωή και οριστικά.
Καταλαβαίνω απόλυτα αυτό και θέλω να σας ρωτήσω, ποια είναι τα πιο συνηθισμένα λάθη που κάνουμε εμείς οι γονείς όταν αντιμετωπίζει κάποιο τέτοιο θέμα η οικογένεια? Δεν είναι καθόλου βοηθητικό όταν οι γονείς δεν μιλάνε άμεσα και με ειλικρίνεια για το τι έχει συμβεί. Έτσι ένα παιδί, ακόμα και αν δεν τον ενημερώσουν ή δεν το ενημερώσουν έγκαιρα, φυσικά και διαισθάνεται ότι κάτι κακό έχει συμβεί. Και αυτό που όταν υπάρχει αυτό το πέπλο της σιωπής και το παιδί προσπαθεί μόνο να καταλάβει, σαφώς υποφέρει και μπορεί να κάνει και πιο δύσκολα ή φοβιστικά σενάρια, όπως για παράδειγμα ότι κάτι έχει κάνει αυτό και αυτό που νιώθει ότι συμβαίνει μέσα στην οικογένεια οφείλεται σε εκείνο και να κατακλείζεται από ενοχές. Άρα το να αποκλίνουμε τα παιδιά από την ενημέρωση και να μην τα αντιμετωπίζουμε ως ισότιμα μέλη μιας οικογένειας που δικαιούνται να έχουν την ενημέρωση αλλά και το χώρο και το χρόνο να εκφράσουν σκέψεις, απορίες, συναισθήματα και φόβους. Κάποιες φορές οι γονείς, σαφώς με καλή πρόθεση, προσπαθούν πολύ βιαστικά να μαζέψουν εντός εισαγωγικών τις αντιδράσεις και το θρήνο των παιδιών, λέγοντας μη στεναχωριέσαι, τώρα σε βλέπει η γιαγιά από ψηλά και στεναχωριέται, μη φοβάσαι, μαζί θα είμαστε. Το να δηλώσει ένας γονιός ότι μαζί θα είμαστε και θα είμαι δίπλα σου σε όλο αυτό είναι πάρα πολύ τρυφερό και πολύ βοηθητικό για ένα παιδί. Αλλά το να μην του επιτρέπεται να αντιδράσει, να δηλώσει το θυμό του, το φόβο του, τη θλίψη του, αυτό είναι πάρα πολύ, δεν είναι καθόλου βοηθητικό για ένα παιδί παρά την καλή πρόθεση των γονιών, θεωρώντας ότι το παιδί είναι ευαίσθητο, να μην επιτρέψει και αφήσει το παιδί να εκφραστεί με οποιονδήποτε τρόπο και να έχει οποιαδήποτε αντίδραση. Είναι σαν να κλείνεις τη βαλβίδα από τη χύτρα και να μην επιτρέπει σιγά σιγά να βγαίνει ο ατμός. Κάποια στιγμή θα σκάσει και θα είναι πολύ πιο δύσκολα διαχειρίσιμο μετά. Μάλιστα. Μου θυμήσατε τώρα με όλη αυτή την απάντηση που μας δώσατε, γιατί σε μια οικογένεια όταν χάνεται ένα μέλος, θα φέρω το παράδειγμα το δικό μας, που ήμασταν 2 αδέρφια και είχαμε μια αδερφούλα μικρή μετά από μένα, και παρόλα τα χρόνια που περάσανε και τα λοιπά, ήταν κάτι το οποίο δεν το ξεπεράσαμε ποτέ. Και αυτό που μας γαλήνεψε και τον αδερφό μου και εμένα είναι ότι το κοριτσάκι του αδερφού μου, το τρίτο παιδί του, όταν μετά από 2 αγοράκια έκανε το κοριτσάκι της, έβγαλε το όνομα της αδερφούλας μας. Αδερφή σας. Ναι. Ναι. Η απώλεια δεν ξεπερνιέται ποτέ. Όχι, αυτό. Ούτε γιατί ο χρόνος ναι. από μόνος του κάνει πράγματα. Ναι, όχι, γιατί όση ώρα μιλάμε, ξέρετε, έχω μια συγκίνηση η οποία προσπαθώ να την διαχειριστώ για να μπορέσουμε να κλείσουμε και την συνέντευξή μας. Ναι. Πραγματικά η απώλεια δεν ξεπερνιέται. Αυτό που καταφέρνει η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων και τα παιδιά και οι έφηβοι και οι ενήλικες είναι να, παρά την απώλεια και την οδύνη που συνοδεύει η οριστική απώλεια, καταφέρνουν να συνεχίζουν τη ζωή τους όπως δικαιούνται και όπως τους αξίζει, διατηρώντας ζωντανή τη μνήμη των ανθρώπων των δικών τους που έχει χαθεί και προσπαθώντας να φτιάξουν έτσι έναν πολύ ασφαλή εσωτερικό δεσμό. Αυτό που βοηθάει είναι να μπορεί κάποιος και να επιλέγει, αν μπορώ να το πω έτσι, να δίνει χώρο και στα 2. Και την επαφή με το θρήνο, αλλά και την επαφή με το εδώ και τώρα και τη ζωή. Όταν υπάρχει κίνηση ανάμεσα σε αυτά τα 2, τότε κάποιος, όχι εύκολα φυσικά, μπορεί και καταφέρνει και συνεχίζει και ζει. Ναι. Με έναν τρόπο όπως το δικαιούται. Ναι. Πολύ ωραία το διατυπώσατε αυτό. Κυρία Τσαλεπή, ποια είναι η απάντηση μέσα στην ερώτηση «Μα πόσο καλός μπορεί να είναι ένας Θεός που αφήνει να πεθαίνουν μικρά παιδιά και νέοι?»
Αυτό είναι ένα ερώτημα που έρχεται πολύ συχνά από τους ανθρώπους που συνοδεύουμε στο θρήνο τους, οικογένειες που χάνουν τα παιδιά τους, και όταν οι οικογένειες είναι θρησκευόμενες και θεωρούσαν πάντα ότι ο Θεός δεν επιτρέπει αυτά τα πράγματα, είναι εκεί και ο Θεός και η Παναγιά για να προστατεύει τα παιδιά, όταν έρχεται ένα τέτοιο συμβάν, αυτή η πεποίθηση, αυτός ο τρόπος, αυτή η σχέση με το Θεό συχνά αμφισβητείται. Βλέπουμε ανθρώπους να θυμώνουν, να θεωρούν ότι ο Θεός τους άφησε στο έλεος και επέτρεψε. Και εκεί είναι ένα κομμάτι συμβουλευτικής, πόσο μια τέτοια θεώρηση πραγμάτων μπορεί να βοηθάει κάποιον να μπορεί να διαχειριστεί την απώλεια και να συνεχίσει τη ζωή του παρά την τόσο σοβαρή απώλεια, το να χάσει κάποιος το παιδί του. Λοιπόν, κυρία Τσελεπή, υπάρχει κάποια γραμμή υποστήριξης της μέριμνας όταν συμβαίνει ένα τραγικό γεγονός, και ποιες είναι οι πρώτες βοήθειες που μπορεί να δώσει? Υπάρχουν 2 γραμμές στήριξης, τόσο στην Αθήνα όσο και στη Θεσσαλονίκη. Τηλεφωνικές γραμμές των 2 συμβουλευτικών κέντρων, όπου μπορούν να απευθυνθούν οι άνθρωποι που χρειάζονται τη βοήθειά μας, τόσο σε έκτακτα γεγονότα, όσο και στο για να κλείσουν ένα ραντεβού προκειμένου να μπουν σε μια διαδικασία συμβουλευτικής. Η μέριμνα, καθημερινά έρχεται και δέχεται, μάλλον να το πω, τέτοια αιτήματα επίγοντα, γιατί μπορεί να ήρθε μια ξαφνική απώλεια και καλεί ένας ενήλικας για να δει πώς θα ενημερώσει τα παιδιά, πώς θα το διαχειριστεί, αν θα πρέπει ή όχι να πάνε στην κηδεία του δικού τους ανθρώπου. Πάντως αυτές οι γραμμές στήριξης ήταν στη διάθεση της κοινωνίας, των πολιτών σε όλη την Ελλάδα, τόσο της Αθήνας όσο και της Θεσσαλονίκης, σε μια σειρά δυστυχώς καταστροφικά και τραυματικά γεγονότα που πλήξαν τη χώρα, είτε αυτό ήταν το πρόσφατο δυστύχημα, το σιδηροδρομικό στα Τέμπη, οι καταστροφικές πλημμύρες στην περιοχή της Θεσσαλίας, του Ντάνιελ που λέμε, οι πυρκαγιές στο Μάτι, οι πυρκαγιές στην Πελοπόννησο το 2007. Είμαστε στη διάθεση των ανθρώπων, των σχολικών κοινοτήτων, προκειμένου μέσα από τη δική μας εμπειρία και τον επαγγελματισμό να στηρίξουμε σε σχέση με τα αιτήματα που έχουν. Αλλά και τους επαγγελματίες. Ναι, καταλαβαίνω. Και κλείνοντας, θέλω να σας ρωτήσω, τι πιστεύουν τα περισσότερα παιδιά για το θάνατο? Εφόσον καταρχήν να πούμε ότι τα ερωτήματα που μπορεί να διατυπώνουν τα παιδιά για το θάνατο είναι απόλυτα φυσιολογικά, αφορούν τον κύκλο της ζωής, με αφορμή τυχόν εμπειρίες, για παράδειγμα η απώλεια ενός κατοικίδιου ή η απώλεια ενός δικού τους ανθρώπου, βάζει τα παιδιά σε μια διαδικασία να αναρωτηθούν. Όταν τα παιδιά έχουν ένα τέτοιο βίωμα, συνειδητοποιούν ότι ο θάνατος αφορά τους ανθρώπους, αφορά και οικείους τους ανθρώπους. Αυτό που τα παιδιά σε μικρότερη ηλικία δεν μπορούν, σαν λόγω ηλικίας δεν περνάει από το μυαλό τους, είναι ότι μπορεί να αφορά ο θάνατος και τα ίδια τα παιδιά, και μόνο όταν το έχουν ως βίωμα, αν χάσουν κάποιον αδελφό ή αδελφή, ένα συμμαθητή ή ένα ξαδελφάκι, τότε μέσα από αυτήν την δύσκολη εμπειρία συνειδητοποιούν ότι μπορεί να αφορά ο θάνατος και τα ίδια τα παιδιά. Μάλιστα. Λοιπόν, κυρία Τσελεπή, θέλω να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα που ήσασταν απόψε κοντά μας, έστω και σε απόσταση με τη Θεσσαλονίκη, αλλά τώρα το διαδίκτυο και γενικότερα η επικοινωνία γίνεται με όλους τους τρόπους. Εγώ τουλάχιστον, επειδή έχω και σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη από τη γιαγιά και έχω και συγγενείς πολύ αγαπημένους, ήταν σαν να βρίσκομαι εκεί.
Και εγώ είναι σαν να ήμασταν σε ένα στούντιο μαζί και να τα κουβεντιάζουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο και για την πρόσκληση. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι δύναμη και να κάνετε αυτό το θεάριστο έργο, το οποίο πραγματικά βοηθάει πάρα πολλές οικογένειες, πάρα πολλά άτομα που βιώνουν κάτι αντίστοιχο. Να είστε καλά. Σας εύχομαι να συνεχίσετε αυτό το έργο, γιατί είναι θεάριστο, και να είστε πάνω απ' όλα γεροί και δυνατοί. Και εσείς καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, και εμείς εδώ, φίλοι μου, σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι ολοκληρώθηκε η εκπομπή μας και με την κυρία Δελατόλα και με την κυρία Ντίνα Τσελεπή από τη Θεσσαλονίκη. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα που θα είμαστε ξανά κοντά σας με ένα εξίσου ενδιαφέρον θέμα, θέλω να ευχαριστήσω τον Χρήστο τον Τριάντη που ήταν απόψε στον ήχο, τις δύο κυρίες που συνεργάστηκαν με Μανουέλα Νικολαίδου και Ντίνα Σπυροπούλου, τον Ιωσήφ Χατζοεσέφ που επέλεξε αυτή την υπέροχη μουσική για μας. Και να είστε όλοι καλά, φίλοι μου. Μην ξεχνάτε βεβαίως πάντα να προσέχετε τον πολύτιμο εαυτό σας. Καλό σας βράδυ.